Η αλήθεια είναι ότι στην Βαρκελόνη είχαμε πολύ δύσκολο βράδυ. Είναι το πιο βίαιο που έχει συμβεί στη δική μου καριέρα. Για μένα δεν ήταν τόσο μεγάλη έκπληξη το 2004. Εγώ το θυμάμαι σαν οπαδός πιτσιρίκος να υπάρχουν οπαδοί του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού στο ίδιο γήπεδο, το οποίο ήταν μια φανταστική κατάσταση. Εδώ είμαστε, δεύτερη εκπομπή, Κόπα Μουντιάλ, από την Bet Market και έχω, εντάξει, τρελή χαρά, γιατί έχουμε μαζί μας τον Αλέξανδρο Τζόρβα. Καλησπέρα. Μαρία, με ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, έχουμε κάτι πάρα πολύ κοινό με τον Αλέξανδρο, έχω να σας πω. Ο Αλέξανδρος έχει αντιμετωπίσει Λιονέλ Μέση, έτσι δεν είναι? Σωστά. Και εγώ ήμουνα στο γήπεδο. Σε ποια από όλα τα παιχνίδια? Με την Μπαρτσελώνα. Μέσα στην. Ήμουνα μέσα, ναι. Διαστημική Μπαρτσελώνα. Πώς ήτανε, για πες. Εγώ θεωρώ, βλέποντας ποδόσφαιρο πάρα πολλές ώρες, όπως ξέρεις, ότι δεν έχω δει άλλη ομάδα αυτού του επίπεδου όσο εγώ παρακολουθώ ποδόσφαιρο. Δεν σου λέω για πιο παλιά, γιατί και οι καταγραφές ήταν λίγο δύσκολες. Εντάξει, λογικό. Δεν μπορούσες να παρακολουθήσεις, να ακολουθήσεις μάλλον τη σκέψη τους. Ναι. Εκτελούσαν τόσο γρήγορα τα πάντα, όπου έχανε στις φάσεις. Διαστημική ομάδα και ευτυχώς κινηθήκαμε σχετικά χαμηλά στο σκορ. Αλήθεια είναι. Εγώ το θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά, το συγκεκριμένο παιχνίδι. Και θυμάμαι τον Μέση, όπου έλεγε τι ώρα είναι. Πήγε και τέταρτο. Ας περάσω 2 παίχτες. Και δεν το λέω αυτό για να υποτιμήσω την ομάδα του Παναθηναϊκού. Ήταν αυτό που δεν πρέπει να πατούσε και πάρα πολύ. Ήταν όλη η ομάδα διαστημική. Ναι. Και αν θυμάσαι καλά, είχαν ντέρμπι. Παίζανε με την Ρεάλ. Και ήρθανε ήσυχοι. Δηλαδή το Σαββατοκύριακο είχε El Clásico. Οπότε ήρθανε ήσυχοι. Βέβαια, ξέρεις, η αλήθεια είναι ότι στην Βαρκελόνη είχαμε πολύ δύσκολο βράδυ. Και εξελισσόταν όλο και πιο δύσκολο. Προηγηθήκαμε στο σκορ, το οποίο είναι φανταστικό, αλλά είναι το ίδιο που έγινε πρόσφατα στο παγκόσμιο, που προηγηθήκαν επί της Γερμανίας. Ισοφαρίσανε, το Κουρασάο λες. Το Κουρασάο ισοφάρισε και έκανε το σφάλμα. Έκανε το σφάλμα, ήταν μαθηματικά βέβαιο ότι θα φύγουν με τόσα. Άρα λοιπόν και εμείς βάζουμε τον γκολ, βάζουμε ένα καταπληκτικό γκολ με τον Κοβού και λες όλα καλά και ωραία και πηγαίνανε μέχρι το τέλος. Βέβαια δεν σου κρύβω ότι εγώ το πιστεύω αυτό στο ποδόσφαιρο. Οι ομάδες θα πρέπει να φρενάρουν. Είναι ποδοσφαιρική αλληλεγγύη. Επιτέλους, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και να ξέρετε δεν είμαστε συνεννοημένοι, γιατί και εγώ αυτό λέω. Αυτής της άποψης είσαι. Ναι, ότι φίλε εντάξει, 4-5, stop. Δεν μπορείς να βάλεις παραπάνω. Συμφωνώ. Και να σου θυμίσω το ότι το τελευταίο γκολ το βάζει ο Ντάνι Άλβες. Ναι. Αν θυμάμαι καλά. Και εγώ λοιπόν το βάζω στο 90. Μπαίνοντας με στη φυσούνα, του λέω ρε φίλε, κόψτε. Και δεν γίνονται έτσι στο ποδόσφαιρο. Θα έρθει μια μέρα που θα σε τιμωρήσει, του λέω, η μπάλα είναι ύπουλη. Θυμάσαι τι έγινε με την Βραζιλία εναντίον της Γερμανίας? Ναι, και θυμάμαι την αντιμετώπιση των Γερμανών όταν τελείωσε το παιχνίδι, που έκαναν οι Γερμανοί ότι οι Γερμανοί προχωράνε έτσι και πώς τους λέγανε? Γκαουτσέρος, κάπως έτσι, δεν θυμάμαι τι λέει, που πηγαίνουν έτσι σκυφτοί. Ναι. Θέλει ποδοσφαιρικό σεβασμό και αλληλεγγύη. Έχεις πάρει την νίκη ακριβώς. Υπάρχουν προπονητές που το κάνουν, το έχουμε δει πάρα πολύ συχνά. Και εκεί δείχνει και πόσο μεγάλος προπονητής είσαι. Λοιπόν, θέλω να παραμείνουμε λίγο στο θέμα του Μέση, γιατί πριν από 16 χρόνια. Πολλά είναι. Συγγνώμη, δεν είναι τελείως. Δεν κρύβω την ηλικία. 44 είμαι, αλλά τώρα σε συνειδητοποιήσω ότι είναι πολλά. Σκέψου ότι πριν από 16 χρόνια βρισκόσασταν στον ίδιο αγωνιστικό χώρο και 16 χρόνια μετά είσαι σε έναν καναπέ και τον ξαναβλέπεις στην τηλεόραση. Καταρχάς, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Θα μπορούσες να βλέπεις τον εαυτό σου αυτή τη στιγμή σε έναν αγωνιστικό χώρο? Όχι. Όχι. Στο λέω κάθετα γιατί μετά τα 33 που πήρα την απόφαση να σταματήσω, ήταν δύσκολες εποχές. Πολύ δύσκολες εποχές. Όχι για το ποδόσφαιρο, για όλη την οικονομία. Ναι. Είχαν αρχίσει όλα να πέφτουν. Ναι, είχε κατηφόρα. Είχε κατηφόρα. Επέλεξα λοιπόν να μην ακολουθήσω αυτή την κατηφόρα. Επέλεξα να μείνω κοντά στα παιδιά που ήταν μωρά. Αλλά όπως καταλαβαίνεις ήταν συνειδητή απόφαση. Είπα τέλος. Αν μου πεις αν μου λείπει το να βρίσκομαι σε ένα παγκόσμιο, μα εννοείται. Σε ποιον δεν θα έλειπε. Είναι ένα event, ένας θεσμός, ο οποίος δεν μπορεί να συγκριθεί με τίποτα άλλο. Είναι πραγματικά μια γιορτή.
Και λείπει και η τοξικότητα σε αυτή τη γιορτή. Δεν υπάρχει στις Κυρκίδες. Έχεις παρατηρήσει εσύ τοξικότητα σε παγκόσμιο? Από την πλευρά των φιλάθλων έχεις δίκιο. Ναι. Είναι παραπάνω. Είναι γιορτή έτσι όπως θα έπρεπε να είναι το ποδόσφαιρο. Ακριβώς. Από άποψη τεχνοκρατών και FIFA και Infantino είναι μια άλλη περίπτωση. Και είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο το οποίο. Αλλά ναι, έχεις δίκιο. Δηλαδή οι φίλαθλοι έρχονται, κάθονται όλοι μαζί ανακατεμένοι, δεν υπάρχει ένταση, δεν χτυπιούνται μεταξύ τους και βλέπεις έναν πολύ ωραίο παλμό. Είναι κάτι το οποίο ειδικά στην Ελλάδα, που ξέρεις πολύ καλά ότι δεν έχουμε πλέον οπαδούς, το οποίο ήταν υπέροχο. Εγώ το θυμάμαι σαν οπαδός πιτσιρίκος, να υπάρχουν οπαδοί του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού στο ίδιο γήπεδο, το οποίο ήταν μια φανταστική κατάσταση. Χωρίς τα επεισόδια. Ναι, και τώρα να το κάνεις θα είναι φανταστική κατάσταση. Τώρα δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί. Πράγματι. Αλλά όλο αυτό δημιουργεί μια πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα και σε ευχαριστεί για να παίζεις και μέσα στον αγωνιστικό χώρο, να προσφέρεις ακόμα περισσότερο θέαμα. Τι αναμνήσεις έχεις από το Παγκόσμιο Κύπελλο το 2010? Όπου είναι άπειρες. Και είναι και πολύ ωραία ερώτηση, γιατί θα με κάνεις να τις ξεφάψω. Μάλλον δεν έχω μιλήσει ποτέ ίσως γι' αυτό. Οι αναμνήσεις είναι ότι. Τι να σου πρωτοπώ. Με τι συναισθήματα είχατε πάει, δηλαδή? Πώς ήταν. Νομίζω ότι ήμασταν πάρα πολύ περήφανοι που βρισκόμασταν εκεί. Γιατί δεν το έχουμε πετύχει πολλές φορές σαν χώρα. Ήταν η δεύτερη φορά από το 1994. Ακριβώς. Οπότε ξεκινάμε με το ότι είμαστε εκεί. Έχουμε έρθει από μια εκπληκτική πρόκριση με έναν πολύ μεγάλο αντίπαλο. Η Ουκρανία τότε ήταν πάρα πολύ δυνατή. Έχουν γίνει 2 επικά παιχνίδια, ιδιαίτερα μέσα στην Ουκρανία. Για μένα ήταν το καλύτερο παιχνίδι που έχω βρεθεί να αγωνίζομαι στην Ουκρανία. Το έχω πει και άλλες φορές. Απίστευτο πάθος. Ο Μόρας τελείωσε με φλάση, με χιαστούς ο Πλιάτσικας. Μιλάμε για πράγματα που δεν μπορούν να γίνουν, γιατί είχαν τελειώσει οι αλλαγές. Παίζανε τα παιδιά 20-30 λεπτά τραυματισμένοι και ήταν σαν να μην έχουν τίποτα. Μας οδήγησε λοιπόν εκεί και οι αναμνήσεις είναι οι βουβουζέλες. Ήτανε τόσο ενοχλητικές όσο ήταν και αντιλαμβάνεστε? Ήταν απίστευτες, αλλά ήταν η ταυτότητα του συγκεκριμένου παγκοσμίου. Τώρα δηλαδή το σκέφτομαι. Μα εννοείται, δεν έβγαινε. Δεν υπήρξε στιγμή, δεν υπήρξε λεπτό που να άκουγες ησυχία. Συνέχεια κάποιος φύσαγε. Εν τω μεταξύ είναι και πολύ δύσκολο να εκτελέσεις με βουβουζέλα. Άμα προσπαθήσεις να φυσήξεις, δεν φυσάς εύκολα. Χρειάζεται πνευμόνια. Ναι. Κάποια στιγμή λέω, ρε παιδί μου, δεν μπορεί να συγχρονίζονται, 5.000 ταυτόχρονα μαζί, 1,90 λεπτό και να φυσάνε. Και αυτό συνεχίστηκε μέχρι και το τελικό, Ναι, ήταν εκπληκτικό, αλλά φαντάζομαι ότι εσείς είχατε μία άλλη αντίληψη της βουβουζέλας μέσα στον αγωνιστικό. Μα δεν μπορούσες να δώσεις οδηγίες. Αυτό πήγα να σου πω. Τίποτα. Φώναζες και πήγαιναν όλα στο βρόντο. Μίλαγες σε κάποιον ο οποίος ήσουν εσύ στο τέρμα και ήταν οι αμυντικοί στο πέναλτι και δεν ακούγανε εντολές. Οπότε ήταν αυτό το κομμάτι αρκετά δύσκολο. Αλλά τελικά ήταν και αυτό μέρος της γιορτής. Γιατί μάλλον είναι γιορτή το παγκόσμιο. Ναι. Σε σχέση με το Euro, υπάρχει διαφορά με το παγκόσμιο? Για μένα χάος. Ναι. Για μένα χάος. Γιατί? Έχω βρεθεί σε 2 Euro, και του 8 και του 12. Δεν αγωνίστηκα βέβαια σε κάποιο, οπότε ήμουνα εκτός αγωνιστικού χώρου. Είναι πάρα πολύ διαφορετική η ατμόσφαιρα. Δεν ξέρω γιατί. Αυτό ένιωθα. Είναι και με τις άλλες ομάδες που έρχονται, ξέρω εγώ, από τη Λατινική Αμερική, έρχονται από την Αφρική. Έχει να κάνει με αυτό καθαρά. Ναι. Έρχονται όλοι οι πολιτισμοί, ενώνονται στις κερκίδες και στον αγωνιστικό χώρο. Υπάρχει διαφορετική αντίληψη και πραγματικά νομίζω ότι οι περισσότεροι νιώθουν περήφανοι που πηγαίνουν οι ποδοσφαιριστές σε παγκόσμιο με τη χώρα τους. Το βλέπεις, το καταλαβαίνεις. Νομίζω ότι σε αυτό το παγκόσμιο δεν υπάρχει πιο χαρακτηριστική ομάδα από το Κουρασάο, οι οποίοι όταν δεν αγωνίζονται έχουν ένα τεράστιο ηχείο και χορεύουν. Και παρασύρουν όλο τον κόσμο, το staff του ξενοδοχείου, τους πιλότους στα αεροπλάνα. Και νομίζω ότι αυτό είναι το παγκόσμιο. Δεν νομίζω ότι τους ασκείται και κάποια πίεση, γιατί πάντοτε και το ελληνικό ποδόσφαιρο είναι. Μην ξεχνάμε ότι το 2004 ήρθε μια επιτυχία απίθανη. Από το πουθενά, ναι. Από το πουθενά. Βέβαια, από το πουθενά δεν θα το πω, να σου είμαι ειλικρινής, εγώ ποδοσφαιρικά, γιατί βλέποντας τη γενιά αυτή από την Ελπίδων και έχοντας συνεργαστεί με όλους, φαινόταν ότι αυτοί οι ποδοσφαιριστές μπορούν να πετύχουν πολύ μεγάλα πράγματα και τα πετύχανε. Δηλαδή για μένα δεν ήταν τόσο μεγάλη έκπληξη το 2004.
Έλα ρε Αλέξανδρε. Δεν ήταν. Έχω δουλέψει με όλους. Μιλάμε για τεράστια ποιότητα ποδοσφαιριστών. Ναι. Δεν μπορώ να στο περιγράψω έναν προς έναν. Και έχω δουλέψει και σε μικρές ηλικίες. Γιατί εγώ ανέβηκα στην πρώτη ομάδα του Παναθηναϊκού στα 15. Είχα λοιπόν τη τύχη και τη χαρά να έχω τότε συμπαίκτες, τον Γιώργο το Καραγκούνη, τον Νίκο το Λιμπερόπουλο, τον Μπασινά, τον Γκούμα. Μιλάμε για στελέχη. Ναι. Ο Κυριάκος ο Σωτήρης, Νίκο Πολύδης, Τάκης Φίσας, Γιούρκας Ιταρίδης. Μιλάμε για ποδοσφαιριστές τεράστιας ποδοσφαιρικής αξίας. Τώρα θα μας βλέπουν οι Παναθηναϊκοί και θα κλαίνε, αλήθεια σου λέω. Αυτό είναι πονεμένη ιστορία. Να το ξέρεις. Αυτό είναι πονεμένη ιστορία. Ναι, είναι γενικά ο Παναθηναϊκός είναι μια... Αλλά ήταν τεράστιοι. Και όχι μόνο. Εγώ είπα και με αυτούς που δούλευα μαζί. Αν βάλουμε το Ζαγοράκι, αν βάλουμε όλη την ομάδα που υπήρχε και οι 23 που βρισκόντουσαν εκεί, και ήταν και τέτοιο το DNA των αθλητών που σεβόντουσαν την ομάδα, και να σου πω πώς φαινότανε. Το πριν που μοιράστηκε στους ποδοσφαιριστές για αυτή την κατάκτηση, όπως μοιράζεται πάντοτε από την ΕΠΟ στη συγκεκριμένη περίπτωση, το μοιράσανε στα ίσια. Ισόποσα. Δηλαδή δεν είπαν ο Τζόρβας είναι τρίτος τερματοφύλακας, θα πάρει το 10% ή το 20%. Πήραν όλοι, μοιράσανε ένα ποσό. Αυτό δείχνει ακριβώς τι σημαίνει ομάδα. Και σαφώς όλη αυτή την ομάδα την έβαινε ο Ρεχάγκελ. Ξεκάθαρα. Ναι. Βέβαια, εγώ δεν πιστεύω, όταν είπα από το πουθενά, εννοούσα ότι όταν ξεκινούσε αυτό το Euro είχαμε τη χαρά μας να πάμε. Ακριβώς. Αλλά εκ των υστέρων βλέπεις για ποιο λόγο πέτυχε αυτή η ομάδα που πέτυχε. Είχε δώσει και τα σημάδια όμως, σου ξαναλέω. Ναι. Τα είχε δώσει σαν ελπίδων. Ήταν η ίδια γενιά. Με τη διαφορά ότι είχε τον Ελευθερόπουλο στο τέρμα. Σωστό. Όταν πήγανε. Τώρα έχουμε ξεφύγει, μιλάμε για Euro, αλλά δεν πειράζει. Αλλά μου αρέσει να μιλάω για αυτή την ομάδα, την αγαπώ πάρα πολύ. Πιστεύω ότι όταν πήγε αυτή η ομάδα στο Euro, δεν πίστευαν ότι θα φτάνανε εκεί που θα φτάνανε. Αλλά παιχνίδι με το παιχνίδι χτίζεται η αυτοπεποίθησή σου, έτσι. 100%. Δηλαδή αρχίζεις και το πιστεύεις παραπάνω και αυτό βγαίνει στο γήπεδο. 100%. Και αν μπορούσα να είμαι λίγο μεγαλύτερος και να βρεθώ σε αυτή την αποστολή, θα ήταν για εμένα ό,τι σημαντικότερο μπορούσα να ζήσω στην καριέρα μου. Ήμουνα μικρότερος ηλικιακά το 2004, εγώ πήγα το 2007 στην εθνική ομάδα. Πραγματικά νομίζω ότι ήταν ένα πολύ δυνατό σύνολο. Όλοι αγαπημένοι, δεν υπήρχε τίποτα άσχημο μεταξύ των παιχτών. Είμαι 100% σίγουρος, γιατί πρόλαβα αυτή τη γενιά. Την πρόλαβα δηλαδή αμέσως μετά. Και στο μεταβατικό που λένε. Είμαι σίγουρος ότι μπαίνοντας μέσα στο παιχνίδι είχαν το στρες του τελικού, του ημιτελικού κτλ. Αλλά είμαι σίγουρος ότι βαθιά μέσα τους το πιστεύανε. Ναι. Καλά, σίγουρα άλλη ψυχολογία θα ήταν στο πρώτο παιχνίδι με την Πορτογαλία. Και άλλο η οργανώτρια, Ναι. Και άλλο μετά. Αν σου λέγανε να κρατήσεις 1-2 έτσι πολύ όμορφες αναμνήσεις μέσα από την εθνική, μπορείς να μας δώσεις 2 τέτοια στοιχεία? Σίγουρα είναι η νίκη με την Ιγυρία. Και μάλιστα αυτό είχε να κάνει και με ένα δικό μου προσωπικό στοίχημα, γιατί στο μάτς αυτό κάνω ένα λάθος στο 16ο λεπτό. Λάθη σαφώς πάντα γίνονται σε αυτή τη θέση, αλλά ξέρεις ότι είναι μια θέση που χτυπιέται λίγο πιο βία. Συγγνώμη για αυτό, αλλά λες στο 16ο λεπτό, δηλαδή θυμάσαι ακριβώς και το λεπτό, έτσι. Και θυμάμαι λοιπόν, επειδή διαβάζω μια φάση νωρίτερα, γίνεται μια φάση λοιπόν η οποία κάνω κάτι το οποίο δεν συνήθιζα να κάνω στην καριέρα μου. Την διαβάζω ώστε θεωρώ ότι ο παίχτης βρίσκει την μπάλα, τη στέλνει από εκεί που φεύγω εγώ και κάνω την απόκρουση του αγώνα, και του Μουντιάλ. Ο παίχτης προφανώς και αυτός μέσα στο στρες του και στο άγχος του, γιατί είναι πολύ μεγάλη πίεση στα παγκόσμια, δεν βρίσκει την μπάλα και η μπάλα μπαίνει στα δίχτυα. Θυμάμαι ακριβώς την πτώση μου, θυμάμαι ακριβώς τι θα ακολουθήσει, θυμάμαι τα πάντα. 16ο λεπτό λοιπόν, γιατί το λέω? Γιατί έχει μπροστά όλα αυτά τα λεπτά που εγώ χρειάζεται να καθαρίσω το κεφάλι μου. Να συνέλθεις. Το οποίο είναι πάρα πολύ βίαιο. Είναι το πιο βίαιο που έχει συμβεί στη δική μου καριέρα. Για να μπορέσω να τελειώσω το παιχνίδι και να βοηθήσω την ομάδα. Και σαφώς γίνεται, γιατί βγαίνει μια απόκρουση κάπου στο 1-1, στο 60ο, 71ο λεπτό, η οποία κρατάει την ισοπαλία, και αν δεν είχε γίνει το λάθος ήταν μια τεράστια απόκρουση. Παρ' όλα αυτά και αυτή χάνεται στα ψηλά. Μένει το άσχημο κομμάτι. Ναι. Αλλά έρχεται η νίκη που είναι το σημαντικότερο, γιατί πάντοτε η νίκη με την εθνική ομάδα μπαίνει πάνω από εσένα
της αποκρούσει οτιδήποτε. Συνδυαστικά το ότι έρχεται ένα παιχνίδι με την Αργεντινή, Μαραντόνα, προπονητής, Ναι. Μέση. πάλι Μέση, και εγώ βρίσκομαι σε μια πάρα πολύ καλή νύχτα. Χάνουμε μεν, Ναι. αλλά έχει χρειαστεί πάλι να διαχειριστώ όλη αυτή την άσχημη κριτική, έτσι όπως γίνεται στην Ελλάδα, σε άσχημες περιπτώσεις, για να μπορέσω να πορευτώ. Να σε ρωτήσω, αισθάνεσαι ότι όταν είσαι σε καλή ημέρα ή όταν είσαι σε κακή μέρα, αυτό βγαίνει προς τους συμπαίκτες, το καταλαβαίνουνε? Δηλαδή, άμα εσύ είσαι, παιδιά, σήμερα δεν περνάει τίποτα, οι άλλοι το καταλαβαίνουνε, οι συμπαίκτες σου? Δεν είμαι σίγουρος να στο Όχι, πατήσω αυτό. Το μόνο που μπορώ να σου πω είναι ότι ποτέ δεν μπήκα μέσα στη σκέψη ότι θα πάει κάτι άσχημα, ξέρεις. Πρόσφατα, επειδή μιλάμε για παγκόσμιο, Ναι. ο Όλιβερ Καν μιλάμε για τον Όλιβερ Καν, Ναι. έτσι. Αν είσαστε πολύ μικροί, γκουγκλάρετε. Γκουγκλάρετε και κλάψτε. Ο Όλιβερ Καν, λοιπόν, ο οποίος είναι ένας τεράστιος Μεταφορικά και κυριολεκτικά. σε όλο το επίπεδο, Ναι. και σαν προσωπικότητα είναι τεράστιος, έκανε ένα ολέφριο λάθος στο μάτς με τη Βραζιλία το 2002. Τώρα, αν πέφτω μέσα στις ημερομηνίες, είναι να το ψάξουμε. Ναι. Γιατί συνήθως δεν πέφτω ποτέ. Είναι λοιπόν το 2002. Χάνουνε με τη Βραζιλία. Του φεύγει μπάλα μέσα από τα χέρια και καταλήγει στα δίχτυα. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν πρόσφατα είπε ότι, ξέρεις κάτι, shit happens. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο και αυτό είναι η θέση. Όμως ο Όλιβερ Καν δούλευε πάρα πολύ σκληρά. Όπως δούλευα και εγώ πάρα πολύ σκληρά. Δεν άφηνα ποτέ τίποτα στη τύχη. Άρα, μπαίνοντας μέσα στον αγωνιστικό χώρο, ήξερα ότι όταν θα χρειαστεί να έχω κάτι άσχημο, η προετοιμασία μου θα μου καλύψει τις άσχημες καταστάσεις. Δεν άφηνα δηλαδή στη τύχη κάτι να σου πω ότι δεν προπονήθηκα καλά τη Τετάρτη, δεν προπονήθηκα καλά τη Τρίτη. Υπήρχε μία συνέχεια μέχρι το παιχνίδι. Ήταν όλο 100%. 1000%. Και όχι μόνο μες στο γήπεδο ή έξω από το γήπεδο, γιατί δούλευα πάρα πολύ και εκτός γηπέδου, ενώ όχι μόνο στην προπόνηση, στα βάρη, με τους προπονητές τερματοφυλάκων έξτρα. Και όταν σταμάταγε η προπόνηση, γιατί τότε δουλεύει ο ποδοσφαιριστής, στην αποκατάστασή του. Δεν έμενε τίποτα στη τύχη, στη διατροφή του, στον ύπνο του, στην αποθεραπεία του. Έκανα τα πάντα σωστά. Τώρα, πώς το παίρναν αυτό οι συμπαίκτες μου, νομίζω ότι είναι σχετικό, γιατί οι συμπαίκτες μου είχαν και αυτοί πάρα πολύ άσχημες μέρες, αλλά έχουν τη τύχη όσοι αγωνίζονται μέσα πέρα από τις γραμμές του τέρματος, έχουν τη τύχη να κάνουν 70 λάθη και να μην τα πληρώσουν. Ναι, γιατί είναι ο άλλος πίσω. Υπάρχουν άλλοι πίσω, σειρά. Ναι. Εμείς αντιθέτως έχουμε αυτή την ιδιαιτερότητα. Γιατί έγινες τερματοφύλακας? Ωραία ερώτηση. Γιατί έγινα τερματοφύλακας. Υπάρχουν άλλες 10 θέσεις, ξέρεις. Όχι, κατά λάθος ίσως. Παίζαμε πιτσιρικάδες μωρά τώρα στο δημοτικό με ένα μπαλάκι του τένις, οπότε κάποιος κερδίσει ένα πέναλτι, λέω να κάτσω εγώ, έκανα μια ρόβα, έχεις δει πως κάνουν ρόβα στη ρυθμική, ανάθεμα κι αν ήταν ρόβα, και όπως έκανα ρόβα στη τύχη εγώ στο τσιμέντο για να μην πέσω κάτω και σκιστώ, χτύπησε η μπάλα κατά λάθος εννοείται στο δεξί μου πόδι, και αυτό θυμάμαι. Όπως χτύπησε τόσο εντυπωσιακά που έφυγε μακριά με τη φόρα που είχα. Σμασβολέ. Και κάνουν όλοι wow. Και μόλις κάνα αυτό το wow, εγώ έμεινα στη θέση. Και λες εγώ, αυτό είναι, αναγνωρίστηκε από το κοινό μου, κλείδωσε. Φοβερή ιστορία. Και τώρα δεν θυμάμαι την ηλικία, αλλά ήμουν μωρό. Αλλά εκεί κλείδωσε. Και εκεί κλείδωσε. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε λίγο για το φαινόμενο Μέση. Γιατί πήγαμε να το ξεκινήσουμε στην αρχή και μετά περάσαμε από Euro, περάσαμε από Νότια Αφρική. Ναι. Και τον έχει ζήσει και στην Μπαρτσελόνα τον έχει αντιμετωπίσει και με την Αργεντινή τον έχει αντιμετωπίσει και τον βλέπεις και τώρα ότι συνεχίζει. Λογικά είναι το τελευταίο του. Ας κρατήσουμε μικρό καλάθι. Δεν ξέρουμε τι γίνεται με αυτούς. Δεν ξέρουμε. Δεν ξέρω πλέον. Γιατί πρέπει να σκεφτούμε και κάτι άλλο. Σίγουρα αγωνιστικά δεν μπορεί να είναι σε υψηλό επίπεδο. Μακάρι να βγω ψεύτης. Ηλικιακά δηλαδή, και ο Ρονάλντο το έδειξε και στα προηγούμενα, ότι δεν είναι σε φάση να ακολουθήσει πολύ έντονους ρυθμούς. Να είναι βασικός όλη την ώρα. Βέβαια, επειδή είναι πολύ σκληρός και ο Ρονάλντο και ο Μέση, μπορεί να βγούμε φαύματα. Είναι τεράστιοι. Αλλά καταλαβαίνουμε ότι μόνο και μόνο όταν υπάρχουν στην αποστολή είναι κίνητρο για όλους τους υπόλοιπους 22. 23 δεν έχει αποστολή. Εξακολουθεί να ισχύει, γιατί έχουν αλλάξει οι ομάδες. Νομίζω ότι έχει παραπάνω. Αλλά πλέον λόγω αγώνων ίσως να έχει παραπάνω. Τραβάει λοιπόν όλο το team. Εμπνέει ο Μέση να βρίσκεται στην εθνική. Είναι μια μορφή η οποία έχει ξεπεράσει τα πάντα. Έχει ξεπεράσει κατά τη γνώμη μου και τον Πελέ και τον Μαραντόνα. Και φαίνονται στους αριθμούς αυτά, δεν είναι μόνο
Οι άνθρωποι κάνουν πράγματα τα οποία είναι αδιανόητα. Στο κλασικό ερώτημα κιθαρίστας ή ντράμερ, όχι. Μέση ή Ρονάλντο, τι λέμε? Εγώ θεωρώ το ότι πέφτω στο Ρονάλντο. Αλήθεια? Ναι. Γιατί? Πέφτω στο Ρονάλντο γιατί δεν αφήνει τίποτα στη τύχη. Ναι, σωστά, είσαι αυτής της φιλοσοφίας. Δεν αφήνει τίποτα στη τύχη. Ένας άνθρωπος που φαίνεται ότι δουλεύει τόσο σκληρά και έχει και κάτι το οποίο τον κάνει για εμένα νούμερο 1. Είναι τρομερά εγωιστής. Ξέρει ότι είναι νούμερο 1. Ξέρει ότι είναι ο πιο δημοφιλής άνθρωπος στον κόσμο. Το βλέπουμε νομίζω αυτό και στα social του. Ναι. Έχει αυτή την έπαρση που του αξίζει να έχει στο 100% γιατί είναι ο Ρονάλντο. Και οι αριθμοί του νομίζω ότι δεν θα ξεπεραστούν από κανέναν. Θα αργήσουν πάρα πολλά χρόνια, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχουν ποδοσφαιριστές τεράστιου επίπεδου, οι οποίοι έρχονται και σβήνουν, δεν μπορούν να ακολουθήσουν. Και είναι 40 χρονών, Μάρια, μιλάμε. Είναι 40 χρονών. Θα έρθω να συμφωνήσω σε αυτό που λες. Εντάξει, ότι έχει τον εγωισμό, δουλεύει αυτό. Δεν συμφωνώ στο ότι ξέρει ότι είναι ο νούμερο 1. Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι και πολύ σίγουρος. Ακριβώς γιατί επειδή υπάρχει και θεωρείς ότι ίσως προσπαθεί να τον ξεπεράσει. Ναι. Ακόμα για μένα ένα μπόνους τον κάνει νούμερο 1. Ναι. Και είναι κομμάτι του εγωισμού του. Ο Μέση είναι τόσο χαρισματικός που πραγματικά λες είναι αδύνατο να υπάρχει εκεί. Ο ένας λοιπόν είναι ένα καθαρό αιμοταλέντο, ο άλλος είναι ένα πολύ μεγάλο ταλέντο, αλλά με συνδυασμό με τη δουλειά προσπαθεί να ξεπεράσει ή έχει ξεπεράσει στατιστικά το ταλέντο. Δηλαδή πιστεύω βέβαια, ότι ναι. Εσύ ποδοσφαιρικά, που θα το ξέρεις καλύτερα από μένα φυσικά, πιστεύεις ότι αν είχε κάνει ο Μέση τη μισή δουλειά που είχε κάνει ο Ρονάλντο, θα ήταν πολύ καλύτερος? Γιατί... Κοίταξε, νομίζω ότι το 80% πόσο θεωρείς ότι είναι το ποσοστό Μέση υπέρ του Μέση? 80%? Ναι. Σίγουρα. Και είναι φυσιολογικό, γιατί άμα κάτσουμε και κάνουμε το αντίστοιχο στο NBA, LeBron James είναι... Ναι. Michael Jordan δεν πέφτει συζήτηση ότι είναι ο νούμερο 1 και δεν τον ξεπεράσει κανείς. Οπότε πηγαίνει σε εκείνο το κομμάτι. Εγώ όμως είμαι σε αυτό το 20% θεωρώντας ότι ο άνθρωπος δεν σβήνει. Για τον Ρονάλντο μιλάω. Ναι, για τον Ρονάλντο. Έχει ανέβει ο μέσος όρος ηλικίας των ποδοσφαιριστών. Ναι, έχει να κάνει με την αποκατάσταση. Ναι. Μάλλον. Και την αποκατάσταση και το κομμάτι της διατροφής, της καλής ζωής είναι αυτό που σου είπα, ότι για να μπορέσεις να αντέξεις τελικά πρέπει να έχεις βρει τον τρόπο να κάνεις γρήγορη αποκατάσταση στους μυς σου. Ναι. Τετάρτη, Κυριακή, Τετάρτη είναι πάρα πολύ βίαιο. Γιατί δεν έχουμε μόνο ότι βρισκόμαστε σε αγωνιστικό χώρο, έχουμε και τα ταξίδια. Σωστό. Διανυκτερεύσεις, την πίεση, το στρες. 80 παιχνίδια μέσα στο χρόνο, 85 αυτοί οι ποδοσφαιριστές, ελάχιστη περίοδος ξεκούρασης. Οπότε ενδεχομένως όλο το κομμάτι που γίνεται και παρασκηνιακά από τους φυσικοθεραπευτές, τους γιατρούς, τους γιατροφολόγους που υπάρχουν στην ομάδα βοηθάνε ώστε η ηλικία να ανεβαίνει. Ναι, γιατί σκέφτομαι τώρα ότι αν έρθει ένας τερματοφύλακας καλή ώρα και πει στα 33 του, όπως είπες εσύ, παιδιά αποχωρώ, θα πούνε γιατί, τι έπαθε, τι έγινε. Μα εννοείται. Ο Νόιερ είναι 40 χρονών, είναι βασικός. Ο Μπουφόν έφυγε στα 43 του. Καλά, άμα τον άφηνες ακόμα θα έπαιζε. Ακόμα θα έπαιζε, σίγουρα. Ναι. Λοιπόν, λέγαμε για το Μέση και φυσικά ξεχάσαμε, παραλείψαμε, αλλά έχουμε τον Παναγιώτη, έχουμε τη φωνή εδώ πέρα και μας θύμισε ότι, για φιλαράκια, έχουμε πιάσει και πέναλτι του Μέση. Γατάκια θα σέβεστε. Ναι, στη Βαρκελόνη. Ναι, σε εκείνο το δύσκολο βράδυ το οποίο ξεκινήσαμε. Κοίταξε, ήμουν σίγουρος ότι θα σκάψει την μπάλα στο κέντρο. Γιατί ήσουν σίγουρος? Γιατί προσπάθησα να τον καθυστερήσω. Ξέρω ότι περιμένει πάντοτε να δει μια μικρή κίνηση του τερματοφύλακα, δηλαδή μια μικρή κίνηση προς τα αριστερά ή στα δεξιά και τη στέλνει όποτε πάει πιο ήσυχα. Γιατί όποτε πάει πιο επιθετικά, ξέρεις ότι θα τη στείλει στο γάμα, οπότε δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Οπότε είπα, θα περιμένω στο κέντρο ή θα τη στείλει στο κέντρο ή θα περιμένω να μείνω όρθιος να δω που θα πάει μπάλα. Δεν ήταν κακοχτυπημένο το πέναλτι σχετικά. Νομίζω τον μπέρδεψε ότι σταμάτησα κι εγώ και περίμενα και τελευταία στιγμή απλά χτύπησε την μπάλα και πήγε στα αριστερά, αν θυμάμαι. Λοιπόν, αποκρούεις πέναλτι Μέση. Εκείνη τη στιγμή τι σκέφτεσαι? Ότι έχουμε φάει 4, είχαμε φάει. Έχουμε πάει και προχωράμε. Ευτυχώς όχι 5. Κυριολεκτικά έτσι πάει στο παιχνίδι, γιατί δεν μ' άρεσαν ποτέ οι βαριές ήττες και ήταν και πολύ λίγες οι φορές που έχω δεχτεί τόσα γκολ στην καριέρα μου. Προσπαθούσα δηλαδή πάντοτε να κάνω και διαχείριση ήττας.
Εγώ σαν τερματοφύλακας, δηλαδή ακόμα και στο ρυθμό που θα ακολουθούσα. Γιατί υπάρχουν παιχνίδια που χάνονται. Δεν μπορείς να γυρίσεις ένα 3 ή 4-1 όταν βλέπεις ότι και είσαι στο 70, δεν γίνεται και η ομάδα αντιμετωπίζει προβλήματα. Οπότε κάνεις διαχείριση ήττας. Κρατάς ήσυχο το σκορ, γιατί την επόμενη εβδομάδα ή μετά από 3 μέρες χρειάζεται να παίξει ένα άλλο παιχνίδι που είναι σημαντικό. Λοιπόν, μια ερώτηση δική μου. Έχω μια θεωρία που λέει ότι άμα θέλει, δεν θα βάλω επιθετικό προσδιορισμό, η μπάλα να μπει, θα μπει. Δηλαδή βλέπεις ότι πάει μια μπάλα που κάνει έτσι, κάνει αυτό, κάνει εκεί και περνάει από μια τρύπα βελόνας και ισχύει αυτό. 100%. Έτσι. Και δεν είναι το υπέροχο, αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο λοιπόν χωρίς τέτοια γκολ που περιγράφεις, χωρίς λάθη, χωρίς φοβερές ενέργειες, δεν θα έχει και ενδιαφέρον. Γι' αυτό είναι ο κόσμος το αγαπάει τόσο και το έχει νούμερο 1 στη λίστα του. Είσαι υπέρ του VAR? Έτσι όπως... 100%. Έτσι όπως το έχουν κάνει τώρα που σταματάνε... 100%. Παρακαλούσα τον Θεό, μπράβο, παρακαλούσα τον Θεό να βάλουν ένα monitor έξω πριν χρόνια, το φώναζα. Ναι. Δεν ξέρω αν υπάρχει μάρτυρας για να το επιβεβαιώσει. Να βλέπουν οι διαιτητές για να κάνουν το replay. Όχι στη μορφή του VAR σήμερα πάνω. Έλεγα μια κάμερα, βάλτε απ' έξω ένα monitor να βλέπει το replay να αλλάζει τις αποφάσεις. Έλεγα στις συμπαίκτες. Και όπως είπες, υπήρχαν λόγοι που το λέγαμε. Εννοείται. Αλέξανδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλαδή να είχαμε και 3 μέρες να μιλούσαμε. Χαρά δικιά μου. Να ξέρεις, θα ξανάρθεις. Εννοείται, δεσμεύομαι 100%. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Γεια.